Привет, είμαι μια νέα μανούλα. Έχω ένα μωράκι που έκλεισε ενός. Είμαι και έγκυος στον 7ο μήνα και πάμε να δούμε πώς γιορτάσαμε τον πρώτο μας χρόνο, Γιάννη, ναι. Κάθεται εδώ ο Γιαννάκης παρεούλα με τη μανούλα του. Η αλήθεια είναι πως κάναμε 2 φορές τα γενέθλια του Γιαννάκη για να μην μαζεύεται πολλοί κόσμος στο σπίτι. Για κέρασμα είχαμε κάνει σουβλάκια, αλιβιέ ρώσικη, τυρόπιτα την πρώτη μέρα, τη δεύτερη μέρα hot dogs και κοτομπουκές, πατατάκια και τέτοια. Τα πρώτα γενέθλια κάναμε με την οικογένεια του συζύγου μου και την δεύτερη μέρα κάναμε με τους φίλους μας, με τους νονούς και εννοείται πως με τους φίλους του Γιάννη. Θεωρώ πως τα πρώτα γενέθλια και τα δεύτερα είναι πιο πολύ για τους γονείς, βασικά για τη μαμά. Και όλα τα επόμενα χρόνια εννοείται για τα παιδάκια μας. Αν και ο Γιάννης ξετρελάθηκε με τους φίλους του και χαίρομαι πάρα πολύ που δίπλα μου υπάρχουν άνθρωποι με τα μωράκια και κάνουμε όλοι μαζί παρέα και υποστηρίζουμε η μία την άλλη, νομίζω πως είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όσο πιστεύετε πάνω κάτω μας βγήκαν τα γενέθλια του Γιαννάκη? Στα μωράκια είχαμε πάρει και μικρά δωράκια, ξέχασα να σας το πω. Ευχαριστώ που είδες το βίντεο, φιλάκια πολλά!